Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, απόψε εδώ στην Αθήνα, στην πλατεία Συντάγματος, με αυτό το μεγάλο συλλαλητήριο, με τα συλλαλητήρια που γίνονται ταυτόχρονα σε πολλές ακόμα μεγάλες πόλεις της χώρας, τα οποία θα συνεχιστούν αύριο και μεθαύριο, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας πραγματοποιεί μια σημαντική παρέμβαση στις εξελίξεις. Με την παρουσία μας, με τη φωνή μας, σπάμε την ομερτά που η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και όλα τα άλλα κόμματα θέλουν να επιβάλλουν γύρω από την εμπλοκή της χώρας μας στους ιμπεριαλιστικούς πολέμους που μένονται στην περιοχή, την εμπλοκή σε όλους τους επικίνδυνους σχεδιασμούς των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής και του ΝΑΤΟ. Δίνουμε απάντηση στα ψέματα και στα προσχήματά τους, στον εφησυχασμό, στην παραπληροφόρηση. Σημαίνουμε συναγερμό. Καλούμε το λαό και την νεολαία της χώρας σε επαγρύπνηση, ετοιμότητα, ξεσηκωμό. Δηλώνουμε ότι απέναντι στην ομοφωνία της κυβέρνησης, των κομμάτων της σοσιαλδημοκρατίας, των ακροδεξιών κομμάτων, μέσων μαζικής ενημέρωσης, εμείς θα είμαστε εδώ να εκφράζουμε τις ανησυχίες, τα φιλιρινικά αισθήματα και τις διεκδικήσεις του λαού μας, την αλληλεγγύη στους λαούς που δολοφονούνται για τα κέρδη, να μπαίνουμε μπροστά για να οργανωθεί η δράση του. Γιατί οι εξελίξεις είναι ραγδαίες, επικίνδυνες και κανείς δεν δικαιούται να σιωπά ή να μένει απλός θεατής όταν η φωτιά του πολέμου φουντώνει γύρω μας. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, εδώ και 5 μήνες το Ισραήλ με τις πλάτες των ΗΠΑ και του ΝΑΤΟ διεξάγει μια γιγαντιαία στρατιωτική επιχείρηση. Το λέμε καθαρά και χωρίς μισόλογα. Αποσκοπούν στην εξόντωση του ηρωικού λαού της Παλαιστίνης, που δεκαετίες τώρα παλεύει για τη δική του πατρίδα. Όλος ο πλανήτης έχει δει πια τα ανοσιουργήματα που διαπράττει το κράτος δολοφόνος απέναντι σε ένα φτωχό, καταπιεσμένο αλλά περήφανο λαό. Είναι ασύλληπτες οι διαστάσεις αυτού του εγκλήματος. Θύματά του είναι εκατοντάδες χιλιάδες άμαχοι, μικρά παιδιά που σφαγιάζονται από τις σφαίρες και τις βόμβες του Ισραηλινού στρατού πολλά χρόνια τώρα, που βασανίζονται και πεθαίνουν από την πείνα και τις ασθένειες. Το ΚΚΕ από την πρώτη στιγμή ξεκαθάρισε ότι μας χωρίζει μέγα ιδεολογικό και πολιτικό χάσμα με τη Χαμάς. Σήμερα όμως, με πάνω από 30.000 νεκρούς στη Γάζα, έχει πια αποδειχθεί περίτρανα αυτό που λέγαμε και τότε, ότι η ψευδεπίγραφη αυτοάμυνα του Ισραήλ ήταν και είναι ένα χυδαίο πρόσχημα. Η ανεπανάληπτη θηριωδία που έχει εξαπολύσει έχει καταλύσει κάθε γραφτό ή άγραφο κανόνα πολέμου, βομβαρδίζοντας νοσοκομεία, σπίτια, σχολεία, τεμένοι και εκκλησίες. Τώρα φαίνεται πια καθαρά. Στόχος της
ο εκτοπισμός όσων επιβιώσουν, ώστε να δυνατήσει κι άλλο ο δίκαιος αγώνας αυτού του λαού ενάντια στην πολύχρονη κατοχή των Παλαιστινιακών εδαφών για τη συγκρότηση του Παλαιστινιακού κράτους στα σύνορα του 1967 με πρωτεύουσα την Ανατολική Ιερουσαλήμ. Ναι, φαίνεται καθαρά πως θέλουν να βάλουν στο χέρι όλο τον παραθαλάσσιο χώρο από την Αίγυπτο έως το Λίβανο για να ικανοποιηθούν μεγάλα επιχειρηματικά όπως η εκμετάλλευση των υδρογονανθράκων στην ΑΟΣ που ανήκει στους Παλαιστίνιους, καθώς και η ενίσχυση των εμπορικών δρόμων από την Ασία προς την Ευρώπη μέσω του Ισραήλ. Η ύπαρξη, η πάλη και η αντίσταση ενός ολόκληρου λαού, του λαού της Παλαιστίνης, αποτελεί αγκάθι για την προώθηση αυτών των συμφερόντων. Όμως, από τις συνέπειες αυτής της πολιτικής, της αντιδραστικής κυβέρνησης του Ισραήλ για τα συμφέροντα των καπιταλιστών, υποφέρει και ο ίδιος ο λαός του Ισραήλ. Είναι άξια του θαυμασμού και της αλληλεγγύης μας η πάλη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ισραήλ, των συντρόφων μας Εβραίων και Αράβων, που με σθένος αντιστέκονται σε αυτή τη βαρβαρότητα παρά τις μεγάλες διώξεις που έχουν εξαπολυθεί εναντίον τους. Την Ισραηλινή επιθετικότητα βιώνουν κι άλλοι λαοί της περιοχής, εις βάρος των οποίων το Ισραήλ εξαπολύει επιθέσεις. Κατέχει εδάφη του Λιβάνου και της Συρίας. Απειλεί με γενίκευση της πολεμικής σύγκρουσης με το Ιράν. Και βέβαια για τη συγκεκριμένη περιοχή ενδιαφέρονται για τα δικά τους συμφέροντα και άλλες αστικές τάξεις, καθώς και τα ισχυρότερα ιμπεριαλιστικά κράτη. Στο επίκεντρο του ενδιαφέροντός τους βρίσκεται ο λεγόμενος Ινδικός εμπορικός δρόμος, σε αντιπαράθεση με το δρόμο του μεταξιού, την Κίνα και τον υποδιαμόρφωση ευρωασιατικό ιμπεριαλιστικό άξονα. Για αυτά τα συμφέροντα και τις επιδιώξεις των λίγων και ισχυρών σφάζονται λαοί και κυρίως ο Παλαιστινιακός λαός. Μέσα σε αυτό τον κικαιώνα των αντιθέσεων, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, έχοντας τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ, του ΠΑΣΟΚ, καθώς και της Ελληνικής Λύσης και άλλων ακροδεξιών μορφωμάτων, ανέλαβε την στήριξη της Ισραηλινής πολεμικής επιχείρησης στη σφαγή του λαού της Παλαιστίνης, σε αυτό το νέο έγκλημα κατά της ανθρωπότητας. Μετά την αποστολή της ελληνικής πυροβολαρχίας Patriot στη Σαουδική Αραβία, τώρα έχουμε την αποστολή της φρεγάτας Ύδρα στην Ερυθρά Θάλασσα με το πρόσχημα την προστασία της ναυσιπλοείας. Μάλιστα, η Ελλάδα ανέλαβε και τη διοίκηση της πολεμικής ναυτικής αποστολής Ασπίδες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που σχεδιάζεται σε συνεργασία με την αντίστοιχη επιχείρηση όπου ηγούνται οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής. Αυτή η απροκάλυπτη στήριξη του Ισραήλ δεν γίνεται γιατί απλώς μας το σφύριξαν η Ευρωπαϊκή Ένωση και η ΗΠΑ, αλλά γιατί η κυβέρνηση και τα άλλα κόμματα έχουν πηξίδα τους τα συμφέροντα της άρχουσας τάξης της χώρας, των εφοπλιστών που έχουν το μεγαλύτερο εμπορικό στόλο στον κόσμο, όπως και των κερδών εκείνων των επιχειρηματιών
που κερδίζουν από τη συμμετοχή της χώρας στις διαμετακομιστικές αλυσίδες, στο ξαναμοίρασμα της τράπουλας, των πηγών ενέργειας, του πλούτου που παράγουν οι λαοί, των δρόμων μεταφοράς των εμπορευμάτων, της πίτας των αγορών. Για αυτά τα συμφέροντα δουλεύουν, για αυτά στέλνουν προσωπικό των ενόπλων δυνάμεων, παιδιά του λαού μας, στο μάτι του κυκλώνα. Αγχώθηκαν, βλέπετε, εκεί στην κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας για τα κέρδη των εφοπλιστών και για τη μείωση της κίνησης των εμπορευματοκιβωτίων στο λιμάνι Πειραιά και Θεσσαλονίκης. Και αυτό τους το άγχος θέλουν να το περάσουν και στον ελληνικό λαό ως δήθεν εθνικό πρόβλημα, που δήθεν επιτάσσει για εθνικούς λόγους την αποστολή ελληνικής φρεγάτας στην Ερυθρά θάλασσα. Όμως αυτό το άγχος, αυτό το πρόβλημα δεν είναι ζήτημα του ελληνικού λαού, αλλά της δικής τους καπιταλιστικής οικονομίας. Αυτής της οικονομίας δηλαδή που καταδικάζει τους πολλούς να υποφέρουν από την ακρίβεια, τη φτώχεια, την ανέχεια, την ανεργία, τους πληστηριασμούς, τα κοινωνικά αδιέξοδα του καπιταλισμού, για να μπορούν να συσσωρεύουν τον πλούτο στον πόλο εκείνων των λιγοστών που κρατούν και τα ηνία της εξουσίας και της οικονομίας στα χέρια τους. Δικό τους πρόβλημα είναι, δικό τους και των συμμαχιών τους, των ΗΠΑ, του ΝΑΤΟ, της Ιμπεριαλιστικής Ευρωπαϊκής Ένωσης. Για να τα λύσουν αύριο δεν θα διστάσουν να στείλουν και την πολεμική αεροπορία, για την ενίσχυση της οποίας πριν λίγο διάστημα πανηγύριζαν. Και αυτό συμβαίνει γιατί είναι πανέτοιμοι να πληρώσουν όχι μόνο από την τσέπη του ελληνικού λαού τους νέους πολέμους τους, αλλά και με το αίμα του. Ο λαός μας και οι άλλοι λαοί είναι αυτοί που καλούνται να πληρώσουν με χρήμα και αίμα το γεύμα των ντόπιων και ξένων καρχαριών για να μοιραστούν οι πίτες των αγορών τους. Οι ναυτεργάτες βιώνουν στο πετσί τους κινδύνους των εμπόλεμων ζωνών. Απαιτούμε να σταματήσουν τα ταξίδια στη φωτιά του πολέμου και οι ναυτεργάτες να έχουν δικαίωμα στον επαναπατρισμό. Είναι πέρα για πέρα δίκαιες οι αντιδράσεις που έχουν προκληθεί μέσα στις γραμμές των μόνιμων στελεχών και των εφέδρων των ενόπλων δυνάμεων για αυτή την κοινική απόφαση της ελληνικής κυβέρνησης. Στείλανε δεκάδες άντρες και γυναίκες πλήρωμα αυτής της φρεγάτας, εκεί που τα ραντάρ των πλοίων μετράνε καθημερινά δεκάδες εναέριες και όχι μόνο επιθέσεις. Δεν πάνε στο στόμα του λύκου για να υπερασπιστούν την κυριαρχία, τα κυριαρχικά δικαιώματα της πατρίδας μας όπως ορκίστηκαν. Δεν πήγανε θελοντικά. Αυτοί που επιβαίνουν σε αυτό το πλοίο άφησαν πίσω τους οικογένειες, μάνες και πατεράδες, γυναίκες, κάποιοι και μικρά παιδιά, χωρίς να έχουν τη δυνατότητα άμεσης επικοινωνίας μαζί τους. Συμμεριζόμαστε την αγωνία όλων τους για τους δικούς τους ανθρώπους. Ακόμα ηχούν στα αυτιά μας τα λόγια του Υπουργού κ. Δένδια, λόγια προετοιμασίας για τα χειρότερα. Αυτή η αγωνία δεν κοστολογείται με 1.500 ευρώ ούτε με κανένα ποσό
αφού τόσο ήταν το εφάπαξ επίδομα που έδωσαν στις οικογένειες του πληρώματος για να κάμψουν τις διαμαρτυρίες. Κι όμως αυτές τις μέρες οι εκατοντάδες επιστολές νέων στρατευμένων ενάντια στην εμπλοκή της χώρας στους δολοφονικούς σχεδιασμούς, η περήφανη αταλάντευτη στάση τους απέναντι στην τρομοκρατία που επιχειρείται να τους ασκηθεί, μας γεμίζουν δύναμη και περηφάνεια. Είμαστε στο πλευρό τους και από εδώ, από το Σύνταγμα, προειδοποιούμε: κάτω τα χέρια από τα στρατευμένα παιδιά μας που σηκώνουν το ανάστημά τους. Το ΚΚΕ εδώ από το Σύνταγμα καλεί το λαό μας να μην επιτρέψει να συνεχίζεται αυτή η πολεμική εμπλοκή. Τον καλούμε να ενώσει τη φωνή του με τη δική μας φωνή, να μην υποκύψει στα ψέματα της κυβέρνησης ότι δήθεν πάνε εκεί στου χάρου τα δόντια για να υπερασπιστούν εθνικά συμφέροντα. Καμιά συνένεση στη συμμετοχή της Ελλάδας στη σφαγή του λαού της Παλαιστίνης. Να αναγνωριστεί τώρα το Παλαιστινιακό κράτος. Καμιά συμμετοχή των ελληνικών ενόπλων δυνάμεων στο πολεμικό μακελιό που στείνουν στην Ερυθρά θάλασσα και στον Περσικό κόλπο. Να επιστρέψει τώρα πίσω η φρεγάτα Ύδρα από την Ερυθρά και η ελληνική πυροβολαχία από την Σαουδική Αραβία. Όλα τα τμήματα των ενόπλων δυνάμεων που βρίσκονται στο εξωτερικό σε ιμπεριαλιστικές αποστολές. Αγαπητές φίλες και φίλοι, δεν είναι μόνο η περιοχή της Μέσης Ανατολής που φλέγεται με ευθύνη και της ελληνικής κυβέρνησης. Εδώ και 2 χρόνια συνεχίζεται ο πόλεμος στην Ουκρανία. Με την ευκαιρία έχουμε να στείλουμε από εδώ και ένα μήνυμα στον Πρωθυπουργό. Κύριε Μητσοτάκη, είναι δικαίωμά σας να επισκέπτεστε την Ουκρανία και να μας παριστάνετε τον ήρωα πολέμου, επειδή τώρα συνειδητοποιήσατε, όπως εσείς είπατε, ότι γίνεται πραγματικός πόλεμος εκεί. Δεν έχετε όμως κανένα δικαίωμα να παρασύρετε τη χώρα και το λαό μας όλο και πιο βαθιά σε αυτή την αιματηρή σύγκρουση. Γι' αυτό πρέπει να ενημερώσετε τι ακριβώς πήγατε και συζητήσατε με τον Ζελένσκι, τι συμφωνήσατε, σε τι καινούριους δρόμους ετοιμάζεστε να μας μπλέξετε. Παρεπιπτόντως, οι λαοί της Ουκρανίας και της Ρωσίας τον έχουν νιώσει τον πόλεμο πολύ καλά στο πετσί τους, όχι μόνο τώρα, όχι μόνο από το 2022 που έγινε εκείνη η απαράδεκτη ρώσικη εισβολή, αλλά από το 2014, όταν ουσιαστικά ξεκίνησε μετά την επέμβαση και το πραξικόπημα των Αμερικάνων, του ΝΑΤΟ, της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μάλιστα, στην Οδυσσό που επισκεφτήκατε, κύριε Μητσοτάκη, 10 χρόνια πριν, την Πρωτομαγιά του 2014, οι εκλεκτοί του Ζελένσκι, οι Ναζί του δεξιού τομέα, όπως λέγονται, που μας κουβαλήσατε και στη Βουλή να βγάλουν λόγους, είχαν σφάξει πάνω από 100 συνδικαλιστές, κυρίως ρωσόφωνους, μέσα στο κτίριο των συνδικάτων. Αλήθεια, εκεί πήγατε να αφήσετε κανένα λουλούδι? Σίγουρα όχι. Το ΚΚΕ από την πρώτη στιγμή
ανέδειξε τον αντιλαϊκό χαρακτήρα αυτού του πολέμου, ως συνέπεια της ολοκλήρωσης της ανατροπής του σοσιαλισμού και της επακόλουθης διάλυσης της Σοβιετικής Ένωσης. Εμείς άλλωστε από τότε είχαμε προειδοποιήσει για τις τραγικές συνέπειες που θα έχει για τους λαούς όταν όλα τα άλλα πολιτικά κόμματα στην Ελλάδα χοροπηδούσαν από τη χαρά τους, όταν παρουσίαζαν τα καθεστώτα τύπου Πούτιν σαν δήθεν τους απελευθερωτές των λαών εκεί και έκλειναν business μαζί τους μέχρι και αδελφοποιούσαν τα κόμματά τους. Οι εξελίξεις μας δικαίωσαν. Οι αστικές τάξεις στα νέα κράτη που εμφανίστηκαν στα εδάφη της πρώην Σοβιετικής Ένωσης μοιράστηκαν τη δημόσια περιουσία που για δεκαετίες είχαν δημιουργήσει οι λαοί. Έβαλαν ρότα για την ενσωμάτωσή τους στην παγκόσμια καπιταλιστική οικονομία και εξαπέλυσαν μια γιγαντιαία αντικομμουνιστική επιχείρηση με ξεχωριστή συνισταμένη της τον εθνικισμό και σοβινισμό. Η ρώσικη αστική τάξη, αφού πέτυχε να ενταχθεί στην απέτυχε να ενταχθεί τότε στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ, άρχισε να οικοδομεί νέες ανάλογες ενώσεις. Διεύρυνε την πολιτική, οικονομική, στρατιωτική συνεργασία της με την καπιταλιστική Κίνα. Από την άλλη, Ευρωπαϊκή Ένωση και ΝΑΤΟ διευρύνθηκαν ανατολικά, ώστε να έχουν τα ευρωατλαντικά μονοπόλια την καλύτερη θέση στο φαγοπότι της εκμετάλλευσης του φυσικού πλούτου και της εργατικής δύναμης των λαών εκεί. 30 χρόνια τώρα, οι Ηνωμένες Πολιτείες, το ΝΑΤΟ, η Ευρωπαϊκή Ένωση μεθόδευσαν και προώθησαν την οικονομική, πολιτική και στρατιωτική περικύκλωση της Ρωσίας, επεμβαίνοντας, μεταφέροντας ισχυρές στρατιωτικές δυνάμεις και εγκαθιστώντας βάσεις του θανάτου, ρίχνοντας λάδι στη φωτιά. Η φαγωμάρα τους δεν είναι ούτε για τη δημοκρατία, ούτε για την ελευθερία, ούτε για την αυτοδιάθεση των λαών που έχουν για κρέα στα κανόνια τους. Είναι για το πώς θα μοιράσουν τον ορυκτό πλούτο, ό,τι παράγουν οι λαοί. Είναι το τεράστιο δίκτυο αγωγών φυσικού αερίου της Ουκρανίας, που ακόμα και σήμερα, μέσα στις συνθήκες του πολέμου, προωθεί καθημερινά 42 εκατομμύρια κυβικά μέτρα ρώσικου φυσικού αερίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Αρπαχτήκανε για το ποιος θα βάλει στο χέρι τα έφορα καλλιεργήσιμα εδάφη της Ουκρανίας, το σιδηροδρομικό δίκτυο, τα ορυχεία, τους πυρηνικούς σταθμούς, τα λιμάνια και την ΑΟΣ της Αζωφικής και της Μαύρης Θάλασσας, τις χιλιάδες επιχειρήσεις, το ανθρώπινο δυναμικό, τα γεωπολιτικά στηρίγματα. Το κόμμα μας απέρριψε από την πρώτη μέρα της ρώσικης εισβολής και πολύ νωρίτερα τα προσχήματα και υπαρκτά και ανύπαρκτα που αξιοποιήθηκαν από την κάθε πλευρά του άδικου αυτού ιμπεριαλιστικού πολέμου που σπρώχνει δύο λαούς, το ρώσικο και τον ουκρανικό, που μαζί μεγαλούργησαν στα 70 χρόνια του σοσιαλισμού να αλληλοσκοτώνονται για τα φέντη το φαΐ. Θα συνεχίσουμε να μιλάμε, να ενημερώνουμε το λαό για όλα τα παραπάνω. Αλλά αυτό που προέχει σήμερα είναι να δούμε πού έχει φτάσει η ζημιά για τους λαούς. Ποια η θέση της χώρας μας και οι κίνδυνοι για το λαό μας και τους άλλους λαούς. Την ίδια ώρα που οι καπιταλιστές βγάζουν δισεκατομμύρια, ακόμα και μέσα από την οικονομική συνεργασία της Δύσης
με τη Ρωσία, που διατηρείται σε πολλούς τομείς ακόμα. Χιλιάδες νέοι άνθρωποι, κυρίως φτωχοί, που δεν είχαν τη δυνατότητα να αποφύγουν τη στράτευση ή που στρατεύτηκαν για βιοποριστικούς λόγους, έχουν σκοτωθεί. Εκατομμύρια άλλοι άνθρωποι έχουν εγκαταλείψει τις εστίες τους. Άλλοι πέφτουν θύματα της βίαιης εθνικής αφομοίωσης των πληθυσμών που καταλαμβάνουν οι δύο πλευρές, δυναμώνοντας το σοβινισμό, και από τις δύο πλευρές καταστέλλεται βίαια κάθε δημόσια φωνή διαφοροποίησης. Το προβάδισμα που διατηρεί η ρώσικη πλευρά στο πεδίο των μαχών οδήγησε τον πρόεδρο της Γαλλίας Μακρόν να θέσει και το ζήτημα της αποστολής στρατευμάτων της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην Ουκρανία. Έτσι λειτουργούν πάντα οι λαγοί, ως τα τρακτέρ που οργώνουν την κοινή γνώμη. Μιλάμε δηλαδή για τη φανερή άμεση στρατιωτική εμπλοκή της Ευρωπαϊκής Ένωσης στον πόλεμο της Ουκρανίας, όπου συμμετέχει η χώρα μας, μαζί και του ΝΑΤΟ φυσικά. Και όπως είδαμε, αυτό δεν έμεινε αναπάντητο από την άλλη πλευρά, που προειδοποίησε πως σε μια τέτοια περίπτωση πάμε για πυρηνικό πόλεμο. Μπουρλότο λοιπόν. Εκεί οδηγεί τους λαούς η ακόρεστη δίψα των καπιταλιστών για νέα κέρδη, η σύγκρουση του ευρωατλαντικού μπλοκ που χρησιμοποιεί την Ουκρανία ως αιχμή του δώρατος κατά της Ρωσίας. Και αυτή βέβαια με τη σειρά της μετατρέπεται σε αερόσακο του υποδιαμόρφωση άλλου ευρασιατικού άξονα και της Κίνας, στη διαπάλη της τελευταίας με τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής για την πρωτοκαθεδρία στο παγκόσμιο καπιταλιστικό σύστημα. Τα παραπάνω, όπως και άλλες αντίστοιχες ειδήσεις που έρχονται από τη Γερμανία, αποκαλύπτουν πολύ χαρακτηριστικά πως η Ευρωπαϊκή Ένωση και οι ηγετικές δυνάμεις της όχι μόνο δεν σέρνονται από τη ΣΥΠΑ στον πόλεμο, αλλά έχουν αναλάβει οι ίδιες αυτόν πρωταγωνιστικό ρόλο. Άλλωστε, το ίδιο το Ευρωκοινοβούλιο είναι εδώ και χρόνια μια μηχανή παραγωγής φιλοπόλεμων, ανιστόρητων, αντικομμουνιστικών, αντισοβιετικών ψηφισμάτων και αποφάσεων. Αποφάσεων που ξεπλένουν το φασισμό και τον ναζισμό, προωθώντας την ηρωοποίηση εγκληματιών, όπως όσων συμμετείχαν στις λεγεώνες των ΕΣΕΣ, τους συνεργάτες των Ναζί στην Ουκρανία, που παρουσιάζονται τώρα ως απελευθερωτές τάχατες από τον κομμουνισμό. Τέτοια ήταν πάντα η Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν άλλαξε στην πορεία. Ήταν πάντοτε μια αντιδραστική συμμαχία αστικών τάξεων, φορέας των πιο μαύρων απόψεων, αλλά καλοπισμένων πίσω δήθεν από τα ανθρώπινα δικαιώματα και τις ατομικές ελευθερίες. Είναι μανούλα σε κάτι τέτοια και την ίδια ώρα σπρώχνει τους λαούς στον κεάδα του πολέμου για να υπερασπιστεί από τους ανταγωνιστές της τις επενδύσεις που έχουν κάνει στην Ουκρανία τα δικά της δυτικοευρωπαϊκά μονοπόλια. Τα ίδια μονοπόλια είναι άλλωστε που προσδοκούν να αναλάβουν τη χρυσοφόρα κατασκευαστική ανοικοδόμησή της, στην οποία έχει δηλώσει παρούσα και η ελληνική αστική τάξη. Αυτή είναι η σωστή πλευρά της ιστορίας, εντός εισαγωγικών, που μας έλεγαν μέρα νύχτα όταν ξεκίνησε τυπικά ο πόλεμος. Και τώρα βλέπουν όλα αυτά να κινδυνεύουν,
να καταλήξουν στους ανταγωνιστές τους, τους Ρώσους. Αυτά τα 2 χρόνια πολέμου οι λαοί της Ευρώπης πλήρωσαν, εξακολουθούν να πληρώνουν την αδρά χρηματοδότησή του από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Ο Πρωθυπουργός ισχυρίζεται πως ξύνει τον πάτο του βαρελιού για να βγάλει και να ικανοποιήσει κάποια ψήγματα από αυτά που ζητάνε οι εργάτες, οι αγρότες, οι μικρομεσαίοι επαγγελματίες, οι υπάλληλοι, λαϊκά στρώματα. Εκεί βλέπετε έχει δώσει όλο το περιεχόμενο του βαρελιού. Αυτό το περιεχόμενο το έχει δώσει όλο στους εφοπλιστές, στους τραπεζίτες, στους μεγαλεμπόρους, στους βιομήχανους και στους πολέμους τους. Στο ΝΑΤΟ, την Ευρωπαϊκή Ένωση, τους πολέμους των Ηνωμένων Πολιτειών. Δισεκατομμύρια πληρώνει η χώρα μας για το ΝΑΤΟ, για τους πολέμους τους κάθε χρόνο. Και όλα τα άλλα κόμματα στο Ευρωκοινοβούλιο, με εξαίρεση το ΚΚΕ, ψήφισαν τον πόλεμο, την πολιτική, οικονομική και στρατιωτική στήριξη της Ουκρανίας. Τώρα προωθούν την πληρωμή και σε είδος, δηλαδή με το αίμα των λαών της Ευρώπης, για να εξασφαλίσουν τα συμφέροντα των ευρωπαϊκών και αμερικάνικων μονοπωλίων. Ακόμα ορισμένοι εξακολουθούν να πουλάνε στο λαό το παραμύθι πως η Ευρωπαϊκή Ένωση υπερασπίζεται δήθεν τον αμυνόμενο λαό της Ουκρανίας. Ας αφήσουν τα σάπια τους, λέμε. Αν ίσχυε αυτό, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα είχε σταθεί στο πλευρό του λαού της Παλαιστίνης, που εδώ και 70 χρόνια βιώνει την εισβολή και κατοχή του Ισραήλ. Αν ίσχυε αυτό, θα ήταν στο πλευρό του λαού της Κύπρου, που φέτος συμπληρώνει 5 δεκαετίες τουρκικής εισβολής και κατοχής. Και η μόνη συμβολή της Ευρωπαϊκής Ένωσης ήταν οι πλάτες που κάνει στην Τουρκία για την νομιμοποίηση των αποτελεσμάτων της κατοχής με σχέδια τύπου Ανάν και άλλα. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, είναι πολλά τα μονοπόλια που κερδίζουν από τον πόλεμο. Όμως τα κέρδη τους πάνε πακέτο με την επόμενη οικονομική καπιταλιστική κρίση που αναπόφευκτα θα έρθει για να οδηγήσει σε απαξίωση και καταστροφή μέρος του ήδη υπερσυσσωρευμένου κεφαλαίου και να δώσει προσωρινά νέα όθηση στο σύστημα να ξαναρχίσει δυναμικά η συσσόρευση. Έτσι γίνεται στον καπιταλισμό. Έτσι κουρδίζεται αυτό το σύστημα και στηρίζεται στην εκμετάλλευση του ανθρώπου από τον άνθρωπο. Επιπλέον, όπως η ιστορία αποδεικνύει, όλα αυτά δεν γίνονται πάντα αβίαστα, χωρίς διεκδίκηση νέας μοιρασιάς της παγκόσμιας αγοράς και με τον ιμπεριαλιστικό πόλεμο. Δεν είναι λοιπόν καθόλου τυχαίο που η Ευρωπαϊκή Ένωση επιδιώκει κοντά στο συμπληρωματικό ρόλο της στο ΝΑΤΟ να αποκτήσει και τη λεγόμενη στρατηγική αυτοτέλεια για να παζαρεύει και με πολεμικά μέσα, εάν χρειαστεί, και χωρίς τις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής τα συμφέροντα του ευρωπαϊκού κεφαλαίου. Βεβαίως, ο κύριος Μητσοτάκης μας διαβεβαίωσε με την ίδια καθόλου πιστική κατηγορηματικότητα, όπως κάνει πάντα όταν θέλει να αποκρύψει κάτι, πως δεν θα φτάσουμε μέχρι του σημείου να στείλουμε ελληνικά στρατεύματα στην Ουκρανία. Γνωρίζουμε όμως επίσης πως τα μεγαλύτερα ψέματα λέγονται κατά τη διάρκεια του πολέμου και ήδη
σήμερα οι συμμαχίες στις οποίες εμπλέκεται η χώρα μας, με τη στρατηγική συμμαχία με τους Αμερικάνους, τη συμμετοχή στο ΝΑΤΟ, στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την κάνει ήδη συμμέτοχη στον ιμπεριαλιστικό πόλεμο ενάντια στη Ρωσία και την Κίνα. Ήδη σήμερα η Σούδα, η Αλεξανδρούπολη, η Λάρισα και όλες οι στρατιωτικές εγκαταστάσεις που αξιοποιούνται από τη ΣΥΠΑ και το ΝΑΤΟ στον πόλεμο ενάντια στην Ρωσία είναι στόχοι αντιπίνων από αυτήν. Καμιά εμπιστοσύνη δεν μπορεί να υπάρχει στις όποιες διαβεβαιώσεις της κυβέρνησης της Νέας Δημοκρατίας, που με την πολιτική της και τη στήριξη του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ, των διαφόρων επίσης ακροδεξιών κομμάτων, έχει στοχοποιήσει τη χώρα μας και το λαό μας. Άλλωστε, είδαμε όλοι και όλες τις πρώτες τροχιοδεικτικές βολές. Οι κυβερνητικοί κονδυλοφόροι, όταν φτάνει η στιγμή της αλήθειας και παραδέχονται πως τα πράγματα βαδίζουν σε όξυνση, δεν αποκλείουν και την ευθεία πολεμική αναμέτρηση. Τότε ισχυρίζονται πως η Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ είναι αναγκασμένοι, λέει, να εμπλακούν στον πόλεμο, γιατί η Ρωσία δεν θα σταματήσει στην Ουκρανία. Και αυτό μας το παρουσιάζουν και σαν κάποια μεγάλη ανακάλυψη, σαν άλοθη για το σχεδιασμό της κλιμάκωσης και εμβάθυνσης του πολέμου. Αλήθεια, για να θυμηθούμε παλιότερα, το πρόπλασμα εκείνο της Ευρωπαϊκής Ένωσης που την ονομάζανε ΕΟΚ σταμάτησε στις 6 χώρες που αρχικά την είχαν φτιάξει το 1957, ή μήπως η Ευρωπαϊκή Ένωση σταμάτησε στα 1991 και δεν καταβρόχθησε και άλλες χώρες, ή μήπως το ΝΑΤΟ σταμάτησε να μεγαλώνει όταν διαλύθηκε το Σύμφωνο της Βαρσοβίας? Όχι βέβαια, γιατί ακριβώς αχόρταγη είναι η ίδια η τάση των καπιταλιστών να διευρύνουν τη δράση τους για την εξαγωγή εμπορευμάτων και κεφαλαίων, για την μεγαλύτερη εκμετάλλευση λαών των πλουτοπαραγωγικών πηγών των χωρών τους. Γι' αυτό οικοδομούν οικονομικές, πολιτικές και στρατιωτικές λικοσυμμαχίες. Αυτό ισχύει φυσικά τόσο για τη ΣΥΠΑ, για το ΝΑΤΟ, για την Ευρωπαϊκή Ένωση, όσο και για την Κίνα, για τη Ρωσία, για κάθε δύναμη που επιδιώκει να ενισχύσει τη θέση της στη βάση της ισχύως της. Δικό τους τέκνο άλλωστε είναι η σημερινή καπιταλιστική Ρωσία, και αυτή δεν θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο από αυτό που είναι και ο υπόλοιπος καπιταλιστικός κόσμος. Ας μην κάνουν πως δεν το γνωρίζουν όταν μιλούν για την παραβίαση των συνόρων της Ουκρανίας και για την παραβίαση διεθνούς δικαίου. Μια ματιά στο τι συνέβη και στην Παλαιστίνη, στη Συρία, στο Αφγανιστάν, στη Ιουγκοσλαβία, στην Κύπρο είναι αρκετή για να δούμε την υποκρισία των Ευρωπαίων και Αμερικάνων ιμπεριαλιστών. Χρόνια τώρα κάνουν τα στραβά μάτια, στηρίζοντας επί της ουσίας τις απαράδεκτες διεκδικήσεις της τουρκικής άρχουσας τάξης στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Σήμερα γνωρίζουμε βέβαια πως στείνεται στα ελληνοτουρκικά μια μηχανή διευθέτησης πάνω στον πέρα για πέρα αφαιρέγγυο άξονα του ευρωατλαντισμού, προετοιμάζοντας νέους επώδυνους συμβιβασμούς για τα κυριαρχικά δικαιώματα και την κυριαρχία της Ελλάδας, μόνο και μόνο για να στρωθεί ο δρόμος
στη λεγόμενη συνεκμετάλλευση από τα κάθε είδους μονοπωλιακά συμφέροντα, με ανυπολόγιστες συνέπειες για το μέλλον των δύο λαών, για την ειρήνη αλλά και για το περιβάλλον. Για άλλη μια φορά θα τονίσουμε πως το δίλημμα νατοϊκή διευθέτηση στα ελληνοτουρκικά ή θερμό επεισόδιο και πόλεμος είναι ένα κάλπικο δίλημμα, μιας και το ένα κάθε άλλο παρά αποκλείει το άλλο. Ο λαός μας δεν πρέπει να έχει καμιά εμπιστοσύνη σε αυτούς που τον σέρνουν στους πολέμους. Κανένα άλοθη δεν πρέπει να δώσουμε στους εμπριστικούς φιλοπόλεμους σχεδιασμούς του ευρωατλαντικού ιμπεριαλισμού. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, τώρα πρέπει να δυναμώσει πάλι για να σταματήσει η κυβέρνηση να στέλνει όπλα και πυρομαχικά που έχει χρυσοπληρώσει ο ελληνικός λαός για την άμυνα της χώρας μας, αλλά καταλήγουν στα μέτωπα των ιμπεριαλιστικών πολέμων. Για να κλείσουν οι αμερικάνικες βάσεις στη Σούδα, στην Αλεξανδρούπολη και όλες οι υπόλοιπες που βρίσκονται σε ελληνικό έδαφος και γίνονται ορμητήρια για να σφάζονται άλλοι λαοί, αλλά και δυνητικοί στόχοι για αντίπεινα. Να απεγκλωβιστεί η χώρα από τους πολεμικούς σχεδιασμούς και να δυναμώσει πάλι για την αποδέσμευση από τις ιμπεριαλιστικές ενώσεις με το λαό πραγματικό νοικοκύρη στη χώρα μας. Τώρα είναι η ώρα να ακουστεί ένα μεγάλο όχι στη μετατροπή της Ελλάδας σε αιχμή του δώρατος στους ιμπεριαλιστικούς δολοφονικούς σχεδιασμούς ΗΠΑ, ΝΑΤΟ, Ευρωπαϊκής Ένωσης. Τώρα να ακουστεί το μεγάλο ναι στο δικαίωμα να ζούμε ειρηνικά, με αλληλεγγύη με τους άλλους λαούς νοικοκύριδες στον τόπο μας. Πολύ πιο ηχηρό να είναι και το μήνυμα που θα λάβει η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας, αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση του Πολέμου στις προσεχείς εκλογές. Το μόνο ψηφοδέλτιο που μπορεί να μεταφέρει αυτό το αντιπολεμικό μήνυμα για να ακουστεί και σε όλη την Ευρώπη είναι το ευρωψηφοδέλτιο του ΚΚΕ. Τώρα με το ΚΚΕ ο λαός έχει τη δύναμη. Έχει τη δύναμη να βάλει τη σφραγίδα του στις εξελίξεις για να μπει τέλος στο σάπιο κόσμο των πολέμων, για να δυναμώσει η εργατική, η λαϊκή αντιπολίτευση και αντεπίθεση. Ο λαός έχει τη δύναμη και μπορεί να τη δείξει στο δρόμο του αγώνα για την αποδέσμευση από το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, κρατώντας το τιμόνι της εξουσίας στα δικά του χέρια για να ξημερώσουν καλύτερες μέρες για το λαό και την νεολαία. Γιατί τα εργατικά λαϊκά δικαιώματα και τα κέρδη των λίγων είναι ασυμβίβαστα. Γιατί η μόνη πραγματική διαχωριστική γραμμή είναι ή με το κεφάλαιο την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ ή με τον εργαζόμενο λαό και τις ανάγκες του. Γιατί η οριστική λύση βρίσκεται στην ανατροπή αυτού του κόσμου της εκμετάλλευσης και των πολέμων. Βρίσκεται στην κοινωνία της πραγματικής λαϊκής ευημερίας, της αλληλεγγύης, της φιλίας των λαών, της ειρήνης, το σοσιαλισμό. Βαδίζουμε μαζί στο δρόμο της ανατροπής μέχρι τη νίκη του λαού μας. Με πολύ πιο δυνατό ΚΚΕ για μια μεγάλη πανευρωπαϊκή αντεπίθεση. Σπάμε τα δεσμά της Ευρωπαϊκής Ένωσης για την Ελλάδα και την Ευρώπη των εργατών, των αγροτών, όλων των εργαζομένων, των λαών, της ειρήνης, της ευημερίας των λαών μας. Γεια σας, καλή δύναμη
Καλή υγεία σε όλους και όλες. Μαχητικά στους αγώνες, μαχητικά στις κάλπες, παντού. Όλοι μαζί, μια γροθιά, θα τα καταφέρουμε, θα νικήσουμε.